Καλησπέρα. Κύριε Πρέσβη της Πολυβαριανής Δημοκρατίας της Βενεζουέλας, κύριε Πρέσβη της Κούβας, κύριε Πρόεδρε του τμήματός μας, κύριε Διευθυντά της μονάδας μας, αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι, κύριε Πρέσβη, εκλεκτέ προσκεκλημένοι μας, σας καλωσορίζουμε στην πρώτη εκδήλωση της μονάδας μελέτης των κρατών BRICS. Η ειδική μονάδα έρευνας BRICS έχει δημιουργηθεί πριν λίγους μήνες με απόφαση της Γενικής μας Συνέλευσης τον περασμένο Δεκέμβρη με σκοπό την πολύπλευρη μελέτη των κρατών BRICS, ιδιαίτερα την θέση των κρατών BRICS Ρωσία, Βραζιλία, Κίνα, Νότιος Αφρική και Ινδία στο διεθνές πολιτικό σύστημα, τις οικονομίες τους, την κοινωνία τους, την εξωτερική τους πολιτική, ιδιαίτερα να εμβαθύνουμε να δούμε τις σχέσεις αυτών των κρατών με την Ελλάδα. Και έχουμε αυτούς τους λίγους μήνες δημιουργήσει ένα υπόβαθρο έργου που εντάχει θα σας το αναφέρω. Και κατά κύριο λόγο αυτό οφείλεται στη διεύθυνση της μονάδας, όπου ο διευθυντής, ο κύριος Κοτζιάς, ο καθηγητής μας εδώ στο τμήμα, μας κατευθύνει με τέτοιο τρόπο έτσι ώστε ακόμα και αυτούς τους λίγους μήνες να έχουμε κάνει πολλά πράγματα. Η μονάδα, εντάχει θα αναφερθώ, διεξάγει συνέδρια και ημερίδες, προσκαλεί επιστήμονες αναγνωρισμένους για να τοποθετηθούν και να μάθουμε για τις χώρες που βρίσκονται υπό μελέτη, παράγει κείμενα και μελέτες, έχουμε δημιουργήσει μια ηλεκτρονική βιβλιοθήκη, συμβάλλει στην διεξαγωγή μαθημάτων που αφορούν τις γλώσσες των κρατών που μελετούμε. Έχουμε ξεκινήσει ήδη με τα κινέζικα, του χρόνου θα ξεκινήσουμε με τα ρώσικα και ελπίζουμε πολύ σύντομα να καταφέρουμε να έχουμε και τα πορτογαλικά που αφορούν στη Βραζιλία και μελλοντικά στα Χίντου για την Ινδία. Επίσης έχουμε εξασφαλίσει συνεργασία με αντίστοιχες ερευνητικές ομάδες στο εσωτερικό και στο εξωτερικό. Έχουμε δημιουργήσει μικρά παραρτήματα της μονάδας μας στο εξωτερικό και βέβαια το σημαντικότερο απ' όλα είναι ότι είμαστε έτοιμοι αφού καταθέσουμε στη Γενική Συνέλευση του τμήματός μας την αίτηση για την έναρξη του μεταπτυχιακού μας προγράμματος που αν όλα πάνε καλά θα ξεκινήσουμε το Σεπτέμβρη του 2015. Δεν θέλω να μακρηγορήσω άλλο σε αναφορά για την δράση της μονάδας. Να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά τον καθηγητή Ροντρίκες που μας κάνει την τιμή να είναι σήμερα μαζί μας. Να ευχαριστήσω τον Νικόλα τον Κοτσιά, τον διευθυντή μας, για τις επαφές αναφορικά με τη διοργάνωση όλων αυτών των εκδηλώσεων. Να πούμε μόνο επαγόρω, συγγνώμη, 17 του Οκτώβρη, 3 η ώρα στη Δεδμαρκώσα, έχουμε τους φοιτητές μας που θέλουν να έρθουν. Και βέβαια, ναι, οι φοιτητές μας θα έρθουν να γνωρίσουν περισσότερο, να έρθουν πιο κοντά στη μονάδα με την εκδήλωση που έχουμε στις 17 του μηνός, 3 η ώρα στην αίθουσα 407. Να ευχαριστήσω τέλος τα στελέχη της Πρεσβείας για τη συνεργασία, τον Ερνέστα ιδιαίτερα, τον πρέσβη που είναι μαζί μας και θα δώσω αμέσως το λόγο στον πρόεδρο του τμήματός μας για ένα χαιρετισμό. Your Excellencies, Ambassadors, έχουν μπρος πρέσβης. Αγαπητοί συνάδελφοι, Professor Velasquez, muchas gracias por tu representación hoy con muchos. Δεν το πω καλά. Θα μιλήσω ελληνικά λοιπόν αφού υπάρχει μετάφραση. Ο τρόπος με τον οποίο κανείς στην ιστορία μιλάει προδίδει και την φιλοσοφική του παραδοχή για τον άνθρωπο, τα κράτη και την διεθνή πολιτική. Λοιπόν, πώς μιλάμε για την ιστορία, προδίδει και κάποιες φιλοσοφικές παραδοχές. Μια αντίληψη φιλοσοφική της ιστορίας. Μια παραδοχή είναι ότι η αποικιοκρατία αποτέλεσε τρόπο εξημέρωσης των αγρίων και στη συνέχεια εκπολιτισμού τους εντός εγώ βεβαίως, και στο όνομα μιας τέτοιας αντίληψης όλος
ο πλανήτης καταλήφθηκε και καταλυστεύτηκε. Αυτό είναι δηλαδή ένα γεγονός ιστορικό το οποίο δεν μπορούμε να παραβλέψουμε. Οντούτοις, κάποιοι λένε ότι αυτό ήταν και εκπολιτιστικό. Μια αντίθετη παραδοχή είναι ότι κάθε κοινωνική οντότητα απαιτείται να απολαμβάνει ελεύθερα την ανθρωπολογική της εταιρότητα, να αναπτύσσει συστήματα κοινωνικής δικαιοσύνης και κοινωνικών ιεραρχιών που είναι συμβατά με αυτή την εταιρότητα και είναι πολιτικά κυρίαρχη, δηλαδή ελεύθερη έξωθεν καταναγκασμών αυτή η οντότητα. Η εθνική ανεξαρτησία ή η ιδεώδες της ανεξαρτησίας στην κλασική εποχή ήταν θέσφαλο, έσχατη λογική και προϋπόθεση της δημοκρατίας και της πολιτικής ελευθερίας εντός της πολιτείας. Στην βάση της ίδιας παραδοχής, η απεικιοκρατία αποτέλεσε μια από τις μεγαλύτερες οπισθοδρομήσεις του πολιτικού πολιτισμού στην ιστορική διαδρομή της ανθρωπότητας. Ποτέ η διαδρομή της ανθρωπότητας δεν ήταν γραμμική, ήταν όλο καμπυλότητες. Αλλά αυτό μιλάμε για πάμε και πίσω πάρα πολύ. Όχι μόνο υποδούλωσε δεκάδες έθνη, πολλά από τα οποία βαθύτατων μακραίων πολιτικών παραδόσεων, αλλά επιπλέον, όπως είπα και πιο μπροστά, καταλύστευσε τον πλούτο τους, εμπόδισε την φυσιολογική εθνική τους ανάπτυξη, κατέστηλε πολιτικές παραδόσεις αιώνων και ανέρεσε κάθε έννοια ελευθερίας και πολιτικού πολιτισμού. Δεν μιλάμε για κάποιο πόλεμο επιθετικό ή αμυντικό φαινόμενο δυστυχώς σύνηθες στην ιστορία των ανθρώπων. Μιλάμε για οπισθοδρόμηση ουσιαστική, σημαντική, από την οποία ακόμα υποφέρουμε. Να έρθουμε τώρα σε ένα δεύτερο ζήτημα με συντομία. Την χάνει να έχω μελετήσει και γράψει εκτενώς για τη διαδρομή των ΗΠΑ την περίοδο 1776-1945. Αυτό που με εντυπωσίασε είναι η εξέλιξη του δόγματος Μορόε. Μια απλή διακήρυξη στην αρχή, μάλλον αμυντική, κατά των ευρωπαϊκών δυνάμεων. Αυτό που θέλω να υπογραμμίσω με μια γραμμή είναι ότι όσο γιγαντωνόταν και επεκτηνόταν η ΗΠΑ στην Βόρεια Αμερική, μιλάμε εδώ, θα πρέπει να υπογραμμίσουμε για τη μεγαλύτερη εδαφική επέκταση κράτους όλων των εποχών. Είναι απίστευτο το πώς επεκτάθηκε το αμερικανικό κράτος στη Βόρεια Αμερική. Η ανάπτυξη των ηγεμονικών τάσεων της υπερατλαντικής δύναμης ήταν εξόχως ασυνήθιστη. Η δική μου ερμηνεία είναι ότι η ηγεμονική επικράτηση των ΗΠΑ στην Κεντρική και Νότια Αμερική, με τις συνέπειες που όλοι γνωρίζουμε, οι οποίες επεκτείνονται μέχρι και τις μέρες μας, οφείλεται στο έλλειμμα αντιηγεμονικών αξώνων. Θα το πούμε διαφορετικά, αν δεν υπάρχουν αντιηγεμονικοί άξονες, ο ηγεμονισμός θα εκδηλώνεται και θα επιτυχάνει. Στην διεθνή λοιπόν πολιτική και καταλήγω. Η ισορροπία δυνάμεων κατατείνει προς σταθερότητα. Ισόρροπες σχέσεις και κατήσχηση της εθνικής ανεξαρτησίας. Οι ηγεμονικές αστάσεις που δεν ελέγχονται με αντιηγεμονικές συσπυρώσεις οδηγούν σε αστάθεια, πόλεμο και κατόμπες. Ο λιγότερο ισχυρός απαιτείται να γνωρίζει το αξίωμα του Θουκυδίδη. Δίκιο έχει όποιος έχει ίση δύναμη. Και όταν αυτό δεν ισχύει, ο ισχυρός επιβάλλει την δύναμή του και ο αδύναμος υποκρεί και προσαρμόζεται. Η ισορροπία λοιπόν με τους ηγεμόνες αντιηγεμονικούς άξονες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας και αυτά που θα μας πείτε. Ευχαριστούμε κύριε Πρόεδρε. Τώρα πριν την ομιλία του καθηγητή Ροντρίγκες να δώσουμε το λόγο στον πρέσβη της Μπολιβαριανής Δημοκρατίας της Βενεζουέλας για να χαιρετήσει την εκδήλωση. Please, Mr. Ambassador. Buenas tardes, calipera σας. Quisiera agradecerle la Universidad del Pireo, el señor director del Departamento de Estudios Internacionales y Europeos, señor Παναγιώτης Ήφαιστος. Θα ήθελα να ευχαριστήσω το Πανεπιστήμιο Πειραιά για την συνεργασία, τον πρόεδρο του τμήματος, τον κύριο Παναγιώτη Ήφαιστο. Darle las gracias al señor compañero y camarada Rodi Velázquez. Ευχαριστούμε τον συνάδελφο και σύντροφο κύριο Velázquez, que nos hace el honor de su visita aquí en Grecia para poder conversar con ustedes. που
που μας θυμάμαι την παρουσία του εδώ στην Ελλάδα και δίνεται η ευκαιρία να μπορεί να συνδιαλέξει μαζί σας. Sobre un tema importantísimo en el que se αξιότιμοι φοιτητές. Quisiera resaltar el carácter doloroso de nuestra historia común entre América Latina y Europa. Θα ήθελα να υπογραμμίσω πρώτα απ' όλα το οδυνηρό χαρακτήρα που είχαν οι σχέσεις ανάμεσα στη Λατινική Αμερική και στην Ευρώπη. La cual empezó un 12 de octubre del año 1492, που ξεκίνησε μια 12η Οκτωβρίου του 1492, cuando Cristóbal Colón y nuestras poblaciones aborígenes se encontraron mutuamente, όταν ο Χριστόφορος Κολόμβος και οι ηθαγενείς πληθυσμοί μας συναντήθηκαν, y lo cual generó 4 siglos de colonización, και το οποίο δημιούργησε 4 αιώνες απικιοκρατίας y el mayor genocidio de la historia de la humanidad, και τη μεγαλύτερη γενοκτονία στην ιστορία της ανθρωπότητας. con la desaparición en un poco más de 150 años del 90% de las poblaciones aborígenes de nuestra América. Με τον αφανισμό πολύ μεγάλης μερίδας του πληθυσμού των ηθαγενών της Αμερικής. Quisiera también decirles que la resistencia indígena y de los pueblos indígenas para preservar su cultura, sus tradiciones, su identidad, Θα ήθελα επίσης να πω ότι η αντίσταση των ηθαγενών για να καταφέρουν να διατηρήσουν την ταυτότητά τους, τις παραδόσεις τους, την ιστορία τους, ha pasado a un nuevo capítulo desde los últimos 15 años. Την τελευταία 15ετία έχουν περάσει σε μια νέα εποχή, σε ένα νέο κεφάλαιο. Un cambio geopolítico de gran envergadura en América Latina, Με μια πολύ σημαντική γεωστρατηγική αλλαγή στην Λατινική Αμερική, ocasionado por la llegada al poder de una nueva generación de presidentes y gobernantes en América Latina, με την έλευση ενός από τους σπουδαιότερους προέδρους που έχουν περάσει από τη Λατινική Αμερική, que nos ha permitido pasar la página del feudalismo που μας έχει επιτρέψει να γυρίσουμε σελίδα στην απικιοκρατία, para poder reafirmar nuestra independencia να μπορέσουμε να επαναπιβεβαιώσουμε την ανεξαρτησία μας y poder justamente saldar una deuda enorme que teníamos con nuestras poblaciones aborígenes. και να ξεχρεώσουμε αυτό το τεράστιο χρέος που είχαμε απέναντι στους αυτόχθονους πληθυσμούς. En Venezuela en particular, pero no solamente, Ιδιαίτερα στη Βενεζουέλα, αλλά όχι μόνο, la adopción de la Constitución de la Quinta República en el año 99 η υιοθέτηση του συντάγματος της Πέμπτης Δημοκρατίας το 1999 ha permitido reconocer nuestras herencias indígenas y aborígenes μας επέτρεψε να αναγνωρίσουμε τις κληρονομιές μας, την κληρονομιά των ηθαγενών y dotarnos de un nuevo marco constitucional και μέσα σε ένα νέο συνταγματικό πλαίσιο para defender los derechos y la identidad de estas poblaciones. μπορούμε πλέον να υπερασπιστούμε τα δικαιώματα αυτών των πληθυσμών. Se reconocieron sus lenguas e idiomas como idiomas oficiales de nuestra república. Αναγνωρίστηκαν οι γλώσσες τους ως επίσημες γλώσσες της δημοκρατίας μας. Se creó un ministerio de asuntos indígenas en Venezuela Δημιουργήθηκε ένα Υπουργείο για θέματα γηγενών πληθυσμών στη Βενεζουέλα, que tiene como objetivo organizar nuestra acción política para la defensa de los intereses de las poblaciones indígenas y aborígenes, που ως στόχο έχει την οργάνωση αυτής της εκστρατείας για τη διάσωση των παραδόσεων των γηγενών πληθυσμών. se creó una universidad indígena para salvaguardar las culturas y las tradiciones ancestrales de estas poblaciones y etnias. Ιδρύθηκε ένα πανεπιστήμιο για ηθαγενείς, το οποίο έχει ως στόχο να διαφυλάξει την κουλτούρα τους, την κουλτούρα των ηθαγενών. Y se implementaron numerosos programas sociales, educativos, económicos, para poder justamente terminar de saldar esa deuda que teníamos con esta deuda histórica con estas poblaciones que son la base de nuestra historia, nuestra cultura y la herencia de nuestra Venezuela actual. Και με αυτόν τον τρόπο μπορέσαν να εφαρμοστούν οι πολιτικές που απαιτούνταν για να διασωθούν αυτές οι παραδόσεις, να διασωθούν αυτοί οι πολιτισμοί που αποτελούν την κληρονομιά της σημερινής Βενεζουέλας, αλλά και να ξεπληρώσουμε αυτό το τεράστιο χρέος που είχαμε απέναντι σε αυτούς τους πληθυσμούς. Uno de los aspectos más simbólicos, Μία από τις πιο συμβολικές όψεις, pero que igual
tiene bastante importancia, αλλά που έχει και πάλι πολύ μεγάλη σημασία, ha sido justamente el cambio de la dominación del día 12 de octubre, ήταν η αλλαγή της κυριαρχίας της 12ης Οκτωβρίου, propuesta por el presidente Hugo Chávez y su gobierno, που προτάθηκε από τον πρόεδρο Τσάβες και την κυβέρνησή του, para cambiar la fecha aniversaria del encuentro mutuo entre América y Europa, για να αλλάξουμε αυτόν τον επαιτειακό χαρακτήρα ανάμεσα στην συνάντηση του ευρωπαϊκού και του λατινοαμερικάνικου κόσμου y decretarlo Día de la Resistencia Indígena. και να το χαρακτηρίσουμε πλέον ως ημέρα της αντίστασης των Ιθαγενών. Estos son un poco los elementos más políticos, del orden político, que pudiera explicarles sobre esta componente, una de las componentes de nuestra cultura y nuestra identidad. Αυτά ήταν λίγα από τα στοιχεία που θα μπορούσα να σας παρουσιάσω όσον αφορά τις πολιτικές πτυχές της εκστρατείας μας για τον γηγενή πληθυσμό. Nuestra identidad, que por definición es una identidad mestiza, Για τον καθορισμό της ταυτότητάς μας, η οποία ταυτότητά μας είναι μια ανάμεικτη ταυτότητα. pero para dirigirse a ustedes, yo prefería ya de una vez cederle la palabra a nuestro amigo, gran conocedor de estas temáticas, uno de los especialistas venezolanos más destacados en la antropología. Αλλά σε αυτό το σημείο θα ήθελα να δώσω το λόγο σε έναν από τους πιο διακεκριμένους επιστήμονες στη Βενεζουέλα, que nos honre con su presencia hoy en día y durante esta semana con varias conferencias que él va a dictar en Atenas y en la región del Ática. που μας τιμά με την παρουσία του εδώ στην Ελλάδα για σήμερα, αλλά και όλη την υπόλοιπη εβδομάδα με διαλέξεις σε όλη την Αθήνα. Señor profesor Ronnie Velázquez, Ο κύριος καθηγητής Ρόνι Βελάσκες. καλώς ήρθατε στην Ελλάδα. Καλώς ήρθατε στην Ελλάδα. Gracias. Ευχαριστούμε τον πρέσβη, τον κύριο Φαρίτ Φερνάντες. Πρωτού δώσω τον λόγο στον καθηγητή για την κύρια ομιλία του, να αναφέρω κάποια στοιχεία από το πλούσιο όντως βιογραφικό του. Προσπάθησα να τα αρχαιολογήσω τα κρισιμότερα εξ αυτών, γιατί σημαντικότητα σε όλες τις σελίδες βρίσκεται. Δεν θα σας κουράσω πολλά. Κάποια πράγματα ως εισαγωγή για το έργο του καθηγητή. Είναι ανθρωπολόγος και ιστορικός στο Κεντρικό Πανεπιστήμιο της Βενεζουέλας από το 1983. Ο καθηγητής σήμερα, Ρόνι Βελάσκες, πραγματοποίησε μεταπτυχιακές σπουδές στην ιστορία της Αμερικής και είναι κάτοχος διδακτορικού διπλώματος στις κοινωνικές επιστήμες από το Κεντρικό Πανεπιστήμιο της Βενεζουέλας. Επίσης, είναι κάτοχος μεταπτυχιακού τίτλου από το Πειραματικό Παιδαγωγικό Πανεπιστήμιο Λιμπερταδόρ στη Λατινοαμερικάνικη εκπαίδευση. Είναι πρόεδρος του Διεθνούς Ιδρύματος της Εθνομουσικολογίας από τον Νοέμβριο του 2010. Είναι ερευνητής, εκδότης και παραγωγός μιας σειράς ταινιών που αφορούν την οπτική ανθρωπολογία στη Βενεζουέλα και άλλες περιοχές της Αμερικής, σχετικά με τους Ιθαγενείς και τους Αφροαμερικάνους. Έχει δημοσιεύσει διάφορα βιβλία σχετικά με τους Ιθαγενείς, αποτέλεσμα των ερευνών που πραγματοποίησε στα τροπικά δάση και τις περιοχές της Καραϊβικής. Για τον άπειρο συμβολισμό, για τον άπειρο συμβολικό τους κόσμο, τους μύθους, το σαμανισμό, την θρησκεία των Ιθαγενών, την μουσική των αυτοχθόνων λαών και των εθνοτήτων της Άμπια Γιάλα, την αισθητική των Ιθαγενών, την τέχνη που προέρχεται από την προϊσπανική εποχή και τη λογοτεχνία των Ιθαγενών. Έχει δημοσιεύσεις, μεταξύ των οποίων πολλά βιβλία και άρθρα που κυκλοφόρησαν όχι μόνο στη Βενεζουέλα, αλλά και σε όλα σχεδόν τα κράτη της Αμερικής, ακόμη και στις Ηνωμένες Πολιτείες. Διατέλεσε επίσης καθηγητής στη Σχολή Τεχνών στο Τμήμα Ανθρωπιστικών Επιστημών και Εκπαίδευσης. Στο Πανεπιστήμιο που βρίσκεται σήμερα είναι προϊστάμενος του Τμήματος Χώροι και Ρίζες του Πολιτισμού της Βενεζουέλας και Χώροι και Τομείς των Αφροαμερικάνικων Πολιτισμών. Ανέλαβε επίσης τη θέση του προϊστάμενου στο Τμήμα της Πολιτιστικής Προβολής της Σχολής Τεχνών. Ανήκει στην Επιτροπή Διεπιστημονικών Σπουδών του Κεντρικού Πανεπιστημίου της Βενεζουέλας και είναι εκπρόσωπος του ίδιου Πανεπιστημίου για το πρόγραμμα του Αμαζονίου. Είναι επίσης σύμβουλος της Βουλής του Αμαζονίου στην Εθνοσυνέλευση. Διατέλεσε καθηγητή στο Πειραματικό Παιδαγωγικό Πανεπιστήμιο Λιμπερταδόρ και στο Παιδαγωγικό Ινστιτούτο του Καράκας, IPC.
Ήταν επίσης καθηγητής στο Καθολικό Πανεπιστήμιο Ανδρές Μπέγιο στην έδρα Ιστορίας του Πολιτισμού. Καλησπέρα. Tengo mucha tristeza de no poder hablar el griego. Πραγματικά λυπάμαι που δεν μπορώ να μιλήσω ελληνικά. Me gustaría realmente comunicarme en el idioma de ustedes. Θα ήθελα πάρα πολύ να μπορώ να επικοινωνήσω στην ίδια γλώσσα μαζί σας. Eso es valioso para uno también, aprender un idioma de un pueblo que ha luchado por su cultura. Είναι πολύ σημαντικό για κάποιον να μπορεί να μιλάει μια γλώσσα, τη γλώσσα ενός λαού που έχει παλέψει για τον πολιτισμό του. Nosotros los antropólogos valoramos mucho la cultura antigua griega. Εμείς οι ανθρωπολόγοι εκτιμάμε πάρα πολύ τον αρχαιοελληνικό πολιτισμό. Y seguimos trabajando todavía bajo muchos parámetros de esos pensadores antiguos griegos. Και εξακολουθούμε να εργαζόμαστε βασισμένοι σε πολλές από τις παραμέτρους των αρχαίων Ελλήνων φιλοσόφων. Porque no los vemos a los antiguos griegos pertenecientes a una cultura dominante. Γιατί οι αρχαίοι Έλληνες ανήκαν σε μια κυρίαρχη κουλτούρα του παρελθόντος. Las culturas que nosotros hoy criticamos Το αντίθετο μάλλον. Δεν ανήκαν σε μία από τις κουλτούρες της κυρίαρχης του παρελθόντος, τις οποίες σήμερα κριτικάρουμε. son aquellas culturas dominantes que nos quitaron todo lo que teníamos de pasado. Οι οποίες κυρίαρχες κουλτούρες μας αφαιρούν σήμερα οτιδήποτε είχαμε εμείς από το παρελθόν. En ese caso, agradezco mucho las palabras precedentes, tanto del señor Eragoru, profesor Eragoru aquí presente, Θα ήθελα λοιπόν να ευχαριστήσω πάρα πολύ για τα λόγια του τον κύριο Ευαγόρου, como del señor Ifestas, director o presidente del departamento, όπως και τον κύριο Ύφεστο, πρόεδρο του τμήματος, y también de nuestro embajador revolucionario Farid aquí presente. όπως και τον κύριο πρέσβη, τον επαναστάτη μας, κύριο Φερνάντες, που είναι εδώ. Y a todo su equipo que trabaja aquí en Atenas, porque si no fuese por él y por su equipo, no fuese posible que Venezuela tuviera un papel destacado en este momento, por lo menos frente a ustedes. Και για όλη την ομάδα που εργάζεται μαζί του, η οποία αν δεν υπήρχε δεν θα μπορούσε σήμερα να βρίσκεται η Βενεζουέλα στη θέση που βρίσκεται σήμερα ανάμεσα σε εσάς. Bien, ahora desarrollaré un tanto mi trabajo que he mandado, pero puede ser que haya algunas intervenciones también de los jóvenes. Sí, sí, sí. Θα σας παρουσιάσω λοιπόν την εργασία μου που έχω ετοιμάσει για σας σήμερα, αλλά θα ήταν πολύ ενδιαφέρον να ακούσω και τις παρεμβάσεις από τους νέους μας εδώ. Porque yo soy profesor activo todavía en la universidad, activo, no jubilado. Γιατί εγώ εξακολουθώ να είμαι ένας ενεργός καθηγητής στο πανεπιστήμιο μου και όχι συνταξιούχος. Y tengo alumnos de la edad de todos los jóvenes que veo aquí presentes en maestría, posgrado y doctorado. Έχω πολλούς φοιτητές που είναι στην ηλικία των παρευρισκομένων εδώ σήμερα, τόσο σε προπτυχιακό όσο και σε μεταπτυχιακό επίπεδο. Entonces vamos a iniciar con lo que yo llamé, mandado para acá para ustedes, resistencia indígena de los pueblos aborígenes o indígenas de Venezuela o de Abya-Yala, que es el nombre que normalmente los pueblos indígenas hablan de ese continente que hoy llamamos América. Έτσι λοιπόν θα ξεκινήσουμε με το θέμα μας, την αντίσταση των ηθαγενών λαών της Βενεζουέλας και της Abya-Yala, που είναι η ονομασία που είχαν δώσει οι ηθαγενείς σε αυτή την ήπειρο που εμείς σήμερα ονομάζουμε Αμερική. Abya-Yala es un concepto indígena de la lengua caribe cuna. Abya-Yala είναι μια λέξη των αυτόχθονων που βρίσκεται στη γλώσσα Καριμπεγιούνα. Caribe es el pueblo con quien se encontró Cristóbal Colón y fueron guerreros. Καρίβε λέγεται η φυλή με την οποία συναντήθηκε πρώτα ο Χριστόφορος Κολόμβος, η οποία φυλή ήταν πολύ πολεμιστές. Ellos se opusieron a la colonización. Αντιστάθηκαν στην αποικιοποίηση. No fue lo mismo en otras partes
En otras partes, los indígenas se creyeron en mitos como el caso de los aztecas, que quisieron encontrar, que pensaron que había llegado Quetzalcóatl de nuevo desde su visión mítica, y era Hernán Cortés. Δεν συνέβη όμως το ίδιο με όλες τις φυλές της Λατινικής Αμερικής, καθώς υπήρχαν φυλές οι οποίες πιστέψανε ότι εκπληρωνόταν ένας από τους μύθους που είχαν, όπως για παράδειγμα οι Αζτέκοι, που περιμένανε πάρα πολύ την έλευση του Quetzalcóatl, ενώ στην πραγματικότητα ήταν και ο Hernández. Ahora ponemos el mapa de América para que lo vean. Πέρα βλέπουμε το χάρτη της Αμερικής. Este es el mapa de América. Este es el Caribe, esta parte. Por aquí llega la conquista y la colonización. Από την περιοχή της Καραϊβικής λοιπόν ξεκινάει η κατάκτηση και η επικιοποίηση. Este continente estaba poblado, como dijo el señor embajador, por más de 90 millones de seres humanos. Αυτή η περιοχή λοιπόν είχε πληθυσμό για περισσότερα από 90 εκατομμύρια γηγενείς. Todo este continente que hoy mide casi 50 millones de kilómetros cuadrados estaba poblado por indígenas que vinieron procedentes de Asia. Όλη αυτή η περιοχή έκτασης περίπου 50 εκατομμυρίων τετραγωνικών χιλιόμετρων είχε πληθυσμό γηγενή, οι οποίοι εικάζεται ότι προήλθαν από την Ασία. Los conquistadores no entendieron a los seres humanos vivientes en este continente. Pasamos, en este continente. No los entendieron. Y todos pensaron que todos los indios eran iguales. Οι κατακτητές λοιπόν που φτάσανε στην Ήπειρο, στην Αμερικανική Ήπειρο, δεν μπορούσαν να ξεχωρίσουν τους ηθαγενείς σε φυλές και νομίζαν ότι όλοι ήταν το ένα και το αυτό. Entonces, cuando los que vivían en la zona de lo que hoy es Norteamérica, o lo que hoy es México, o lo que hoy es Centroamérica, todos eran diferentes, tenían miles de idiomas diferentes y procedían de culturas de hace 60.000 años aproximadamente. Όμως θεωρούσαν ένα και το αυτό τους πληθυσμούς που ζούσαν είτε στη Βόρεια Αμερική είτε στην περιοχή του σημερινού Μεξικού, οι οποίοι μιλούσαν ένα φάσμα 70.000 περίπου ιδιωμάτων και γλωσσών. Για τους κατακτητές όμως ήταν το ίδιο πράγμα. Aquí podemos mostrar en el mapa el recorrido de los pueblos anteriores al descubrimiento, que viene por esta parte. Εδώ μπορώ να σας δείξω λοιπόν το πώς κατοικήθηκε για πρώτη φορά η Αμερική, οι οποίοι πληθυσμοί άρχισαν να κατεβαίνουν από τη βόρεια περιοχή. Se trasladaron por todo el territorio, llegaron hasta la parte sur. Εξαπλώθηκαν σε όλη την επικράτεια και φτάσανε μέχρι το νότιο κομμάτι της Υπήρου. Y regresaron, al llegar al sur, se introdujeron en lo que hoy llamamos Amazonía, la gran Amazonía, y luego salieron por esta parte, que es no lo que nos corresponde a nosotros los venezolanos, por la parte que hoy se llama Venezuela. Και αφού έφτασαν λοιπόν στο νοτιότερο σημείο της Υπήρου, ξεκίνησαν να ανεβαίνουν ξανά προς τα βόρεια και διαμέσου του Αμαζονίου φτάσανε στην περιοχή που σήμερα είναι η Βενεζουέλα. Ahora ya ubicamos el mapa de América o de Abiyala. Ahora el siguiente mapa es exclusivamente de Venezuela. Ενώ εδώ πέρα λοιπόν έχουμε το χάρτη της το χάρτη της Αμερικανικής Υπήρου, εδώ πέρα έχουμε το χάρτη αποκλειστικά της Βενεζουέλας. Esto es Venezuela. Εδώ λοιπόν είναι η Βενεζουέλα. Casi 1 millón de kilómetros cuadrados. Σχεδόν 1 εκατομμύριο τετραγωνικά χιλιόμετρα. 30 millones de habitantes. 30 εκατομμύρια κάτοικοι. Y 1.200.000 indígenas en la actualidad. Και 1.200.000 ηθαγενείς σήμερα. Que hoy se sienten representados por el gobierno desde hace 15 años. Που νιώθουν πλέον ότι εκπροσωπούνται στην κυβέρνηση τα τελευταία 15 χρόνια. Porque antes de que llegara el gobierno revolucionario, no los habían nunca tomado en cuenta. Γιατί προτού έρθει η επαναστατική κυβέρνηση πριν από 15 χρόνια, ποτέ παλιότερα δεν είχαν ληφθεί υπόψη αυτοί οι πληθυσμοί. Pero cuando llegó el presidente Chávez,
escuchó las voces de todos aquellos que habíamos luchado con los pueblos indígenas, a muchos de nosotros, para saber qué pasaba con esa población indígena y por qué estaban tan marginados. Όμως όταν ήρθε η κυβέρνηση του Πρόεδρου Τσάβες, άκουσε την κραυγή των Ιθαγενών που υπήρχαν στη Βενεζουέλα και τους κάλεσε να εξηγήσουν τους λόγους τους οποίους είχαν μείνει στο περιθώριο τόσα χρόνια. Entonces la siguiente diapositiva para poner, entonces, ¿sigue? Para seguir un poco la pista. Ajá. Entonces, volviendo atrás, el nombre de América que nosotros utilizamos y que ustedes también usan es el concepto que fue propuesto por Martin Waldseemüller, que era cosmógrafo alemán, y a partir de 1507 es que ese continente que vieron se llama América. Οι όροι λοιπόν που χρησιμοποιούμε σήμερα, οι περισσότεροι από τους οποίους είχαν εισαχθεί από τον Μάρτιν Waldseemüller, ο οποίος ήταν ένας κοσμογράφος, ιστοριογράφος της εποχής, και έτσι σήμερα αποκαλούμε αυτή την Ήπειρο Αμερική. Pero este acontecimiento, aunque fue doloroso, como lo dijo el señor embajador, triste porque se mataron a millones de seres humanos, όμως αυτό το γεγονός, παρόλο που ήταν οδυνηρό, όπως είπε ο πρέσβης, επειδή χάθηκαν τόσα εκατομμύρια ζωές, se van produciendo una serie de acontecimientos entre ese continente llamado nuevo, entre comillas, con aportes de África y con aportes de otras partes de Europa, esa Europa que no se menciona prácticamente en la historia de nosotros. Ξεκινά λοιπόν να εκτελήσεται μια σειρά γεγονότων ανάμεσα στις δύο επίρους, την Ευρωπαϊκή και την Αμερικάνικη, όχι όμως μόνο με τους πληθυσμούς ανάμεσα σε αυτές τις δύο περιοχές, αλλά και με εισηγμένο πληθυσμό που ήρθε από την Αφρικανική Ήπειρο, αλλά και από άλλες περιοχές της Ευρώπης, οι οποίες δεν αναφέρονται ποτέ στην ιστορία. La propuesta de Waldseemüller la ponemos aquí en la siguiente diapositiva, que es la que este mapa, como ven aquí dice América, 1507. Έτσι λοιπόν έχουμε τον όρο που εισήγαγε ο προαναφερθής ιστορικός, που το βλέπουμε σε αυτό το χάρτη εδώ πέρα, που ονόμασε αυτό το κομμάτι γης Αμερική. El mapa es hecho por Américo Vespucio. Ο χάρτης αυτός σχεδιάστηκε από τον Αμέρικο Βεσπούτσι. Y es ahí de donde se inicia el nombramiento de América como nuevo continente. Και από εκεί ξεκινάει η ονομασία της Υπήρου ως Αμερική, ως μια νέα Ήπειρος. Pero no era un nuevo continente, era tan antiguo como todos los demás continentes. Ωστόσο δεν ήταν μια νέα Ήπειρος, ήταν τόσο παλιά όσο όλες οι υπόλοιπες Ήπειρες στον κόσμο. Lo que sí fue nuevo fue al haberse encontrado con estos seres humanos que tenían culturas diferentes. Το μόνο καινούριο που υπήρξε ήταν η συνάντηση με αυτούς τους καινούριους ανθρώπους οι οποίοι είχαν τελείως διαφορετικές κουλτούρες. Culturas que no fueron comprendidas por la conquista ni colonización a lo largo de 500 años. Κουλτούρες οι οποίες ποτέ δεν κατανοήθηκαν για μια περίοδο 500 ετών. Por eso es que hoy hablamos el castellano. Γι' αυτό λοιπόν εμείς σήμερα μιλάμε ισπανικά. Somos católicos porque nos llegó la religión impuesta. Είμαστε καθολικοί γιατί μας επιβάλλανε αυτή τη θρησκεία. Respetamos al Papa. Σεβόμαστε τον Πάπα. Y a todo lo que tiene que ver con la Iglesia católica en este caso. Και οτιδήποτε συσχετίζεται με την Καθολική Εκκλησία σε αυτή την περίπτωση. Entonces, si nos vamos a los pueblos indígenas tuvieron religiones. Έτσι, ξαναγυρνώντας στους Ιθαγενείς πληθυσμούς, θα δούμε ότι οι πληθυσμοί αυτοί είχαν δικές τους θρησκείες. Tuvieron dioses. Είχαν δικούς τους θεούς. La cultura dominante mató a los dioses de los pueblos indígenas. Η κυρίαρχη εισηγμένη κουλτούρα σκότωσε τους θεούς αυτούς των γηγενών πληθυσμών. Igual que los griegos, que tenían mitos donde los dioses fueron los creadores de la cultura, los pueblos indígenas también tienen mitos con dioses creadores de la cultura de los pueblos de ese continente Abya Yala.
Όπως αντίστοιχα οι αρχαίοι Έλληνες είχαν τους δικούς τους θεούς, στους οποίους αποδίδανε τη δημιουργία αυτού του κόσμου, έτσι αντίστοιχα οι γηγενείς πληθυσμοί της Αμερικής είχαν τους δικούς τους θεούς, στους οποίους αποδίδανε τη δημιουργία του δικού τους κόσμου. Bien. Toda la cultura mesoamericana, por ejemplo, donde hubo muchos pueblos que se habían desenvuelto con calendarios perfectos, con escritura, con templos y con cosmografía, fue destruida por la colonización. Έτσι λοιπόν, για παράδειγμα, οι πληθυσμοί της Κεντρικής Αμερικής, οι οποίοι είχαν εξελίξει τέλεια ημερολόγια, είχαν τους δικούς τους ναούς, είχαν καταλήξει σε δικά τους πολύ λειτουργικά συστήματα, καταστραφήκανε με την έλευση των κατακτητών. Quisiera pedir el favor que vinieran 5 personas para mostrar un documento, copia de un documento que es cómo se demuestra que hubo escritura en el continente ese que hoy llamamos América, pero que era Aviala. ¿Pueden venir? 4 jóvenes, 5 jóvenes, para que me ayuden con este mapa. Θα ζητήσω από 4 άτομα αν μπορούν να έρθουν να βοηθήσουν αυτό το χάρτη. ¿Puede venir? No, pero agarra una persona de un lado y otro de δείξω otro. ότι υπήρχε όντως γραφή στους πολιτισμούς. Pueden llevarlo para allá. Pueden agarrarlo varias personas. Θα ήταν καλό να το κρατήσουν περισσότερα άτομα. Al centro también. Pueden mirarlo. Puede llevarlo más allá. Como hay jóvenes, aquí me animo a mostrarlo. Καθώς υπάρχουν νέοι ανάμεσά μας, θα με ενθαρρύνει πολύ για να σας δείξω αυτό το... Y profesores también que están aquí presentes, από και que καθηγητές puedan conocer un texto mixteco del año 1500 a.C. que está representando un texto maravilloso de religión. Και σας δείχνω αυτό το κείμενο των Αζτέκων. De mixteco. Μιξτέκο. Ένα κείμενο των Μιξτέκο που χρονολογείται στο 1500 περίπου π.Χ. Το οποίο είναι μάλιστα ένα θρησκευτικό κείμενο. Está escrito en piel de venado. Είναι, το πρωτότυπο είναι εγγεγραμμένο σε δέρμα ελαφιού, Doblado en forma de biombo. διπλωμένο. Biombo, ¿no? Sí. Habla el texto en general de las influencias, las fuerzas divinas sobre la vida humana, Το κείμενο λοιπόν αναφέρεται για τις επιρροές, ceremonias, ofrendas, των θεϊκών δυνάμεων πάνω στην καθημερινότητα. bebidas, Απεικονίζει Comidas. θυσίες, ποτά, προσφορές, bebidas, liturgias τελετουργικά y vida normal de los pueblos mixtecos de esa época. και την ζωή την καθημερινή των πληθυσμών των Μιξτέκων εκείνης της εποχής. Dedicados a los dioses y a los poderes del cielo y también de la oscuridad. Αφιερωμένα λοιπόν στους θεότητες του ουρανού αλλά και του σκότους. Hoy día, no, lamentablemente, eso es importante decirlo, todos estos textos se pueden leer. Y hay un libro, lo tengo, el libro que describe cada uno de los grafos que están ahí. Hay un libro que se puede leer en perfecto idioma castellano. Σήμερα λοιπόν, κάτι που είναι πολύ σημαντικό να τονίσουμε, αυτή η γλώσσα έχει αποκρυπτογραφηθεί και μπορεί να διαβαστεί χάρη σε βιβλία που κυκλοφορούν και υπάρχει τέλεια απόδοσή του στα ισπανικά. Ahora, pueden doblarlo, al otro lado pueden ver lo mismo, está escrito en ambos lados. Από την πίσω μεριά φαίνεται το Claro, habría ίδιο. que doblar así. Ahora lo van a ver al revés. Τώρα θα το δείτε ανάποδα. Al revés, pero pueden darle vuelta así. Sí, Να το γυρίσει. sí, pero está al revés, lo estaban viendo al revés, pero se puede ver de los dos lados. Είναι γραμμένο λοιπόν και από τις δύο πλευρές. Y hay ahora textos que se pueden leer, todo se puede leer hoy día por especialistas, antropólogos y lingüistas que han trabajado. Και όλο αυτό το κείμενο λοιπόν σήμερα μπορεί να διαβαστεί χάρη σε ανθρωπολόγους και γλωσσολόγους που έχουν μελετήσει αυτό το κείμενο. Sobre todo en esos pueblos de Mesoamérica, en donde tuvieron más tiempo para asentarse a vivir ahí por muchos años. Κυρίως όσον αφορά τους πληθυσμούς
πολιτισμούς της Κεντρικής Αμερικής, με τους οποίους είχαν την ευκαιρία να καθίσουν περισσότερο χρόνο για να μελετήσουν τις παραδόσεις τους. Muchos de estos pueblos que se asentaron y formaron ciudades tan grandes como sabemos muy bien México, Perú, especialmente de América, son dos lugares donde hay grandes pirámides, hay grandes monumentos, como las pirámides de Egipto o de Mesopotamia, son iguales. Έτσι λοιπόν, στην Κεντρική Αμερική είχαν την ευκαιρία οι πληθυσμοί αυτοί να ζήσουν σε πολύ μεγάλους οικισμούς και να χτίσουν πολιτισμούς τα ήθη των οποίων τα βλέπουμε και σήμερα στις πυραμίδες που βλέπουμε στο Μεξικό ή στο Περού, πυραμίδες τόσο μεγάλες όσο είναι οι πυραμίδες της Αιγύπτου. Ahora, ¿qué pasa en Venezuela? En Venezuela, ahora pueden ir doblando, si quieren pasarlo para que lo miren. Τώρα μπορείτε να το διπλώσετε. Para que lo miren con calma, si quieren. Y verlo bien, derecho, porque parece que se lo diga al revés. Se puede doblar igual. Μπορείτε, ναι. Απλώς να το διπλώσετε, ναι. Bien, ahora pasamos a Venezuela, volvemos. Lo siguiente, esta vez. Ok, entonces, Και λοιπόν τώρα θα έρθουμε στη Βενεζουέλα. el Día de la Resistencia Indígena es, como dijo el señor embajador, es el día que sustituye ese llamado anteriormente Día de la Raza. Η μέρα της αντίστασης των Ιθαγενών στη Βενεζουέλα λοιπόν σήμερα αντικαθιστά πλέον αυτό που ονομαζόταν μέχρι τότε η μέρα των φυλών. Entonces los indígenas en la actualidad, un 12 de octubre, después de que el presidente Chávez dio como documento válido para todos los indígenas que el 12 de octubre no es sino el día del desprecio, del despojo, del destrozo, él le dio con dignidad el nombre de Día de la Resistencia Indígena. Και έτσι λοιπόν ο πρόεδρος Τσάβες αποφάσισε να αποχαρακτηρίσει αυτή την ημέρα ως μια μέρα απαξίωσης του πληθυσμού και ως μια μέρα ανάμνησης των καταστροφών που είχαν επέλθει. Και έτσι έδωσε ξανά την τιμή στους Ιθαγενείς και ονόμασε την ημέρα εκείνη ως ημέρα αντίστασης των Ιθαγενών. Y el presidente Chávez entonces nos enseñó a no celebrar más ese Día de la Raza, porque la cultura dominante siempre se imponía con su economía, con la venta de productos por el Día de la Raza, y los indígenas prácticamente eran una especie de show. Και έτσι η κυβέρνηση του Τσάβες μας έμαθε λοιπόν να μην γιορτάζουμε πλέον αυτή την ημέρα ως ένα μεγάλο γεγονός το οποίο έχει εξελιχθεί και σε οικονομικούς όρους σαν ένα πολύ μεγάλο marketing, όπου ο κόσμος αγόρασε πάρα πολλά προϊόντα και γιόρτασε χωρίς να καταλαβαίνει ακριβώς τι σημαίνει. Muy bien, entonces ya hoy no celebramos sino que conmemoramos. Έτσι λοιπόν σήμερα πια δεν γιορτάζουμε, απλώς θυμόμαστε. Ese encuentro que se produjo con todas las desventajas que tuvo, aún con todo lo destructivo que fue, es el acto que hace que los indios de América se reconozcan en el mundo entero y que algunos pueblos lo respeten hasta el día de hoy. Gracias al esfuerzo que se tomó en ese momento de los 15 años últimos de nuestro gobierno revolucionario. Έτσι λοιπόν, χάρη στις προσπάθειες της κυβέρνησης τα τελευταία 15 χρόνια, οι λαοί σήμερα, οι πληθυσμοί σήμερα στη Βενεζουέλα, οι γενείς, έχουν την ευκαιρία να αναγνωριστούν όχι μόνο σε εθνικό επίπεδο, αλλά και έξω από τα σύνορα της Βενεζουέλας και να σταματήσει πια αυτός ο εορτασμός εισαγωγικά της εισβολής των κατακτητών στην Ήπειρο. ¿Puedes pasar a la otra diapositiva? Bien. Ya eso ya lo dije. Ya se ha sustituido ese deshonroso y pretérito concepto de Día de la Raza. Αυτά τα αναφέραμε για τους λόγους για τους οποίους άλλαξε. Por el decreto que cambió el concepto digno de Día de la Resistencia Indígena. Και μέσω του διατάγματος άλλαξε ο χαρακτήρας της επαιτίου. Sí, muy bien. El presidente Chávez, consecuente con la forma de vida de los venezolanos
africanos de hoy día y reconociendo que ya somos una mezcla de pueblos y culturas, porque también gallegos tenemos en Venezuela. Έτσι λοιπόν η κυβέρνηση της τελευταίας 15 ετίας έχει καταφέρει να αναγνωρίσει τα κατορθώματα των φυλών μέσα στη χώρα και αναγνωρίζει πλέον ότι είμαστε ένας λαός πολυπολιτισμικός. Entonces, seguidamente que le reconoció a los pueblos indígenas ese día maravilloso de culturas, también reconoció el día de la afrovenezolanidad. Έτσι λοιπόν αναγνώρισε μαζί με τις υπόλοιπες δραστηριότητες και την ημέρα του αφροβενεζουαλινισμού. Venezolanidad, afrovenezolanidad. Afrovenezuelanismo. Se les reconoce todos los derechos culturales y sin racismo, porque en la Cuarta República, que nosotros normalmente llamábamos así al gobierno, a todos los gobiernos antes del presidente Chávez, pues Αναγνωρίζονται λοιπόν τα δικαιώματα αυτής της μερίδας λαού και όχι μόνο, χωρίς διακρίσεις, που κάτι το οποίο συνηθιζόταν μέχρι την έλευση της κυβέρνησης του Τσάβες, κατά τη διάρκεια της Τετάρτης Δημοκρατίας. hubo entonces hubo la resistencia también de los pueblos afrodescendientes, que son de África. Είχαμε λοιπόν και την αντίσταση των πληθυσμών που ήταν των απόγονων της Αφρικής, των Αφρικανών. Pero que se desenvolvieron como familia, o los cimarrones se fueron a las montañas, los que se fugaron, y formaron familia con los pueblos indígenas, con las mujeres. Οι οποίοι όμως αναμίχθηκαν με τους ντόπιους πληθυσμούς και κατάφεραν να δημιουργήσουν οικογένειες και με τους γηγενείς της Βενεζουέλας. Los indígenas originarios no fueron racistas. Οι αυτόχθονες λοιπόν πληθυσμοί της Βενεζουέλας δεν ήταν ρατσιστές. Ellos se mezclaron con los africanos y hoy tenemos unas culturas maravillosas que tienen ascendencia africana. Εκείνοι λοιπόν αναμίχθηκαν με τους Αφρικανούς που είχαν έρθει λόγω των Ευρωπαίων και δημιουργήθηκαν πολύ αξιόλογες κουλτούρες από αυτές τις μίξεις. Luego también está la otra cultura que surge de esa unión de algunos españoles o de españoles con indígenas de América y también con africanos, y es lo que se da el mestizaje. Και μετά από αυτό λοιπόν έχουμε και τη μίξη των Ισπανών με τους ντόπιους πληθυσμούς ή ακόμα και με τους Αφρικάνους που είχαν έρθει να εγκατασταθούν στη Βενεζουέλα και έτσι προκύπτουν και ακόμα περισσότερες κουλτούρες. Muy bien, puede pasar a la otra diapositiva. A ver. Ajá. Bueno, decía aquí que no es cierto que los colonizadores llegaron a un territorio despoblado. Εδώ πέρα λοιπόν λέμε ότι είναι τελείως ανακριβές το ότι οι Ισπανοί κατακτητές έφτασαν σε περιοχές οι οποίες ήταν ακατοίκητες. Como ya lo dijimos, había entre 90 y 100 millones de seres humanos. Όπως αναφέραμε, υπήρχαν ανάμεσα σε 90 και 100 εκατομμύρια πληθυσμός. Es decir, que todo el territorio venezolano en este caso estaba poblado. Είναι σαν να λέμε λοιπόν ότι όλη η επικράτεια της σημερινής Βενεζουέλας ήταν κατοικημένη. Sí. Hoy tenemos en Venezuela 42 pueblos indígenas. Σήμερα λοιπόν στη Βενεζουέλα έχουμε 42 φυλές. 42 pueblos que han tenido conciencia del valor de su cultura, που έχουν αποκτήσει συνείδηση της αξίας της κουλτούρας τους, de sus idiomas, των γλωσσών τους, de su literatura, της λογοτεχνίας τους, de su música, της μουσικής τους, de sus instrumentos musicales, των μουσικών οργάνων τους, de sus alimentos, των διατροφικών συνηθιών, de su vestimenta. των ενδυμασιών τους. Y esto es hoy día, ya no tienen vergüenza étnica. Και έτσι σήμερα αυτοί οι λαοί πλέον δεν νιώθουν ντροπή για αυτό που είναι. Porque antes, con la llamada Cuarta República, los indios y los negros se sentían marginados. Γιατί στο παλιότερο καθεστώς της Βενεζουέλας οι πληθυσμοί αυτοί νιώθανε περιθωριοποιημένοι. Y muchos de la cultura criolla o mestiza, muchos que tuvieron oportunidad de formarse, de prepararse, no valoraban a estos pueblos originarios. Και πολλοί από τους κατοίκους Βενεζουέλας, είτε ήταν απόγονοι των Αφρικανών, είτε ήταν μεστίσος,
ανάμεικτη δηλαδή, εξακολουθούσαν να έχουν μια αρνητική στάση απέναντι στους Ιθαγενείς. Muy bien. Ahora, en el campo venezolano nos encontramos con campesinos, con pescadores, con artesanos, que son de esa mezcla de pueblos y culturas, que también han resistido en el proceso de dominio de la cultura dominante, valga la redundancia. Υπάρχουν λοιπόν και άλλοι πληθυσμοί οι οποίοι συναντούνται είτε στο κάπο, είτε στα παράλια, είτε στα γάδες κτλ. Οι οποίοι και αυτοί αντιστάθηκαν στην κυριαρχία της μίας και μοναδικής κουλτούρας. Entonces, no podemos olvidar, dice allí, como lo pueden leer, no debemos olvidar que aún persiste una ideología antiindígena y antiafro que involucra pueblos que en otros tiempos fueron totalmente oprimidos, olvidados y marginados. Hasta ahí, eso está ahí escrito. Hasta ellos mismos estaban convencidos que estaban perdiendo sus características culturales y de tal manera se estaban extinguiendo dentro de su propia vergüenza étnica. Y esto lo logra el presidente Chávez, darles una dignidad a esos pueblos que fueron marginados. Όπως διαβάζουμε λοιπόν εδώ πίσω, οι διακρίσεις εις βάρος των Ιθαγενών είχαν φτάσει σε τέτοιο σημείο, ώστε πλέον μέχρι και οι ίδιοι Ιθαγενείς αρχίζαν να νιώθουν ντροπή για την καταγωγή τους. Κάτι το οποίο προσπάθησε πάρα πολύ να καταπολεμήσει η κυβέρνηση του Τσάβες. La cultura hoy venezolana es una cultura alegre. Es una alegre. Η κουλτούρα λοιπόν σήμερα της Βενεζουέλας είναι μια χαρούμενη κουλτούρα. Una cultura que baila, que celebra. Είναι μια κουλτούρα που γιορτάζει, μια κουλτούρα που χορεύει. Que come, que bebe. Που τρώει, που πίνει. Entonces tenemos una cultura que hoy le llamamos un buen vivir. Έχουμε λοιπόν σήμερα μια κουλτούρα του αποκαλούμενου ευζήν. El buen vivir es un concepto que viene de los pueblos de más al sur, de los quechuas y de los aymaras. Η έννοια του ευζήν είναι μια έννοια η οποία προέρχεται από λαούς που βρίσκονται πιο νότια, τον Quechua και τον Aymara. Fue defendido muy fuertemente también por otro presidente comprometido con los pueblos indígenas que fue Evo Morales. Είναι άλλες φυλές οι οποίες υπερασπίστηκαν, οι οποίες μπόρεσαν να διασωθούν και να βγουν στο προσκήνιο χάρη σε έναν άλλο πρόεδρο της περιφέρειάς μας, τον Evo Morales. Este concepto en quechua se llama suma causai. Αυτή η έννοια λοιπόν στην γλώσσα των Quechua λέγεται suma causai. Suma causai, que quiere decir buen vivir. En la siguiente creo que está sí, buen vivir. Suma causai λοιπόν που σημαίνει ευζήν. Ahí está. Las propuestas de los países andinos que en este momento tienen como norte la pluralización de la ciencia y el conocimiento, los derechos de la naturaleza y el asumir como principio ese llamado suma causal, buen vivir, que se da en Bolivia, Ecuador, Venezuela también, pero es un concepto que viene de esa zona y hoy es responsabilidad de los estados. Porque en el caso del Ecuador, que es un país también revolucionario, ya ahora en la Constitución hay derechos para la naturaleza. Έτσι λοιπόν έχουμε τις χώρες αυτές που αποκαλούμε τις χώρες των Άνδεων, έχουν ως στόχο την προστασία, τη διαφύλαξη της πολυποικιλότητας των επιστημών και της γνώσης τους, έχουν εισάγει την έννοια των δικαιωμάτων της φύσης. Και έχουμε παραδείγματα στη Βολιβία αλλά και στο Εκουαδόρ, που στο Εκουαδόρ πλέον έχει θεσμοθετηθεί και συνταγματικά. Έχουν εισαχθεί λοιπόν τα δικαιώματα της φύσης, κατά μία έννοια, και πλέον το κράτος είναι υπεύθυνο για την ενημέρωση των πολιτών όσον αφορά αυτές τις αρχαίγονες κουλτούρες και συγκεκριμένα το suma causai, που είναι το ευζήν. En la visión colonial que en muchos países nuestros todavía existen, από την άποψη των απεικιοκρατών, που σε πολλές περιοχές της περιφέρειάς μας ακόμα έχει αυτή η άποψη, se considera que a la naturaleza hay que dominarla. Υπάρχει νοοτροπία ότι πρέπει να κυριαρχήσουμε επί της φύσης. Esa es una propuesta de la filosofía, como la filosofía de Bacon, de Pascal y de otros, entre comillas, evolucionistas. Είναι μια νοοτροπία η οποία βρίσκεται μέσα
εισαγωγικά είναι προοδευτική. Progresista o evolucionistas. Evolucionistas. Εξελικτική. Pues ο κ. Κωτιάς είναι η εξελικτική θεωρία. Muy bien, maravilloso. Tenemos también intérpretes muy buenos. Πολύ καλό. Entonces, es interesante destacar que el presidente Chávez, antes de que se fuera de este plano terrenal para otro plano en donde todavía nos ilumina, dejó un principio fundamental en el plan de la patria. Έτσι λοιπόν, ο Ούγκο Τσάβες, πρωτού πεθάνει, είχε αφήσει ως παρακαταθήκη κάποια πράγματα τα οποία εμείς εξακολουθούμε να εφαρμόζουμε στη Βενεζουέλα. El quinto plan de la nación. Το πέμπτο σχέδιο του έθνους. Quinto plan de la nación que tiene como objetivo salvar el planeta. Το πέμπτο σχέδιο του έθνους που έχει ως στόχο τη διάσωση του πλανήτη. Είναι μια νοοτροπία η οποία βρίσκεται μέσα στον Μπέικον ή στον Πασκάλ και άλλων προσωπικότητων, οι οποίες μέσα σε εισαγωγικά είναι προοδευτικοί. Progresista o evolucionistas. Evolucionistas. Εξελικτικοί. Όπως είπε ο κ. Κωτιάς, είναι η εξελικτική θεωρία. Muy bien, maravilloso. Tenemos también intérpretes muy buenos. Πολύ καλό. Entonces, es interesante destacar que el presidente Chávez, antes de que se fuera de este plano terrenal para otro plano en donde todavía nos ilumina, dejó un principio fundamental en el plan de la patria. Έτσι λοιπόν, ο Ούγκο Τσάβες, πρωτού πεθάνει, είχε αφήσει ως παρακαταθήκη κάποια πράγματα τα οποία εμείς εξακολουθούμε να εφαρμόζουμε στη Βενεζουέλα. El quinto plan de la nación. Το πέμπτο σχέδιο του έθνους. Quinto plan de la nación que tiene como objetivo salvar el planeta. Το πέμπτο σχέδιο του έθνους που έχει ως στόχο τη διάσωση του πλανήτη. Muy bien, puede darme conocer. Entonces, el concepto Pachamama también lo usan los pueblos indígenas. Este concepto es porque la madre, la tierra es la madre. Y ese es un principio que también aquí los griegos lo tenían, la madre tierra. Ese es un principio de Pausanias, es un principio de muchos filósofos de la antigüedad. Έτσι λοιπόν, προχωρώντας, έχουμε και την εισαγωγή του όρου Πατσαμάμα, αυτό που ονομάζουμε εδώ πέρα μητέρα, στα ελληνικά μητέρα γη. Μία έννοια η οποία βρίσκεται και στην αρχαία Ελλάδα, που τιμούσαν πάρα πολύ την αξία της μητέρας γης. Bien, luego, para ir a los hechos, podríamos pasar más adelante a la siguiente, ¿no? Bueno, aquí menciono al jefe Seattle, el anterior, el jefe Seattle, para no perder la diapositiva. El jefe Seattle es un indígena norteamericano que era dirigente de pueblos indígenas que peleó contra la invasión y quisieron, como pelearon, le quisieron comprar las tierras, un presidente norteamericano. Y él, ajá. Ο Τζεφ Σιάτλ, λοιπόν, που βλέπουμε εδώ πέρα την αναφορά σε εκείνο, ήταν ένας ηθαγενής της Βόρειας Αμερικής, ο οποίος εναντιώθηκε στους κατακτητές. Sí, entonces él dijo eso, que la naturaleza no era de ellos, que ellos pertenecen a la naturaleza. Ο οποίος είπε ότι εμείς δεν είμαστε ιδιοκτήτες της φύσης, δεν μας ανήκει μας η φύση, αλλά εμείς ανήκουμε στη φύση. Okay, ahora pasamos a lo que yo he llamado algunas luchas más destacadas de los pueblos indígenas, lo siguiente. Τώρα θα αναφέρουμε μερικές από τους σημαντικότερους αγωνιστές και αγώνες των ηθαγενών λαών. Este personaje que está aquí presente es el que se llama Bartolina Siso. Το πρόσωπο που βλέπω εδώ πέρα είναι αυτή που εμείς ονομάζουμε Bartolina Siso. Importante mencionarla por ser mujer, por ser una luchadora y por enfrentarse a ejércitos de dominación. Σημαντικό να την αναφέρουμε γιατί πρώτον είναι γυναίκα και δεύτερον γιατί είχε το θάρρος να αντιωθεί στις κυρίαρχες δυνάμεις. Ahí está la descripción. Εδώ λοιπόν έχουμε μια σύντομη περιγραφή της. Nace en 1750. Ella se casó con otro guerrero llamado Tupac Katari. Son personajes que se deben mencionar en la historia de nosotros, los de la resistencia, porque la historia oficial nunca los menciona.
Είναι λοιπόν προσωπικότητες οι οποίες αξίζει να αναφερθούν στην ιστορία μας, γιατί η επίσημη ιστορία δεν τους αναφέρει ποτέ. Πρόκειται για αγωνιστές των Ιθαγενών, όπως για παράδειγμα η Μπαρτολίνα Σίσο, η οποία ήταν παντρεμένη με έναν άλλον αγωνιστή, τον Τούπακ Κατάρι. Que cuando lo mataron, cuando lo descuartizaron, dijo, volveré hecho millones. Ο οποίος αγωνιστής, όταν κατά τη διάρκεια του μαρτυρικού του θανάτου τον διαμελήσανε, φώναζε ότι εκείνος μπορεί να πεθαίνει σήμερα, αλλά θα επιστρέψει πολλαπλάσιος. Esos héroes son los que necesitamos. Que cuando se van de este plano, vuelvan hechos millones. Αυτοί λοιπόν είναι οι ήρωες που εμείς χρειαζόμαστε, που όταν φεύγουν από αυτή τη γη, επιστρέφουν πολλαπλασιασμένοι. La siguiente. El personaje que viene es Tupac Katari, el mismo que es el esposo de Bartolina Sissu. Ο Τουπάκ Κατάρι λοιπόν, όπως είπαμε, ήταν ο σύζυγος της Μπαρτολίνα Σίσου. Luchó también en Bolivia, muere descuartizado. Πολέμησε στη Βολιβία, πέθανε και αυτός διαμελισμένος. Como casi todos los indígenas que lucharon, o sea, aquí solo mencionamos algunos. Όπως και οι περισσότεροι Ιθαγενείς που αγωνίστηκαν. Εδώ πέρα κάνουμε μια απλή αναφορά. Y el siguiente también, este que está el anterior, este es Tupac, que también se llamaba Tupac. Tupac Amaru II, porque hay un Tupac Amaru I y un Tupac Amaru II, que también fue un líder indígena de Bolivia y también fue descuartizado. La siguiente diapositiva muestra un dibujo, ya lamentablemente no tenemos mucha información, la forma en que descuartizaban a los indígenas que defendían a los pueblos de ese continente. Η προηγούμενη εικόνα λοιπόν που είδαμε ήταν ένας άλλος αγωνιστής, ο οποίος έδρασε περισσότερο στην περιοχή της Βολιβίας σήμερα, λεγόταν και αυτός του Πακαμάρου 2, ο δεύτερος. Και όπως και οι περισσότεροι αγωνιστές λοιπόν πέθανε και εκείνος διαμελισμένος. Και εδώ πέρα υπάρχει μια ελαιογραφία που βασισμένη στις ελάχιστες πληροφορίες που έχουμε για τον τρόπο που πέθανε, αλλά φανταζόμαστε ότι κάπως έτσι έγινε ο διαμελισμός του. Muy bien. El siguiente indígena, estamos haciendo un recorrido de ese continente de Abya-Yala. Ahora vamos a Nicaragua, al centro. Τώρα μετακινούμαστε λοιπόν προς την Κεντρική Αμερική. Εδώ πέρα είναι ένας ήρωας της Νικαράγουα, της Κεντρικής Αμερικής. De donde viene el nombre de Nicaragua, de Nicarao, este guerrero. Το όνομα του αγωνιστή λέγεται Νικαράο, από όπου προέρχεται και η ονομασία της χώρας, Νικαράγουα. Así que Nicarao luchó contra la invasión también. Y muy pronto aprendió a hablar el castellano y peleó con los indígenas, pero también murió de la misma forma, engañado y fue muerto por la conquista y colonización. Ο οποίος αγωνιστής πολέμησε πολύ δυνατά απέναντι στους κατακτητές. Στην πορεία έμαθηκε τα ισπανικά, μπόρεσε να αγωνιστεί για πάρα πολλά χρόνια, αλλά όπως και αυτός η τύχη του ήταν διαφορετική και πέθανε και εκείνος διαμελισμένος. Okay, la siguiente es un personaje de Cuba. Bueno, fue muerto en Cuba. Él era de la primera isla que descubrió, entre comillas, Colón, que se llamaba La Hispaniola. Εδώ πέρα έχουμε μια άλλη προσωπικότητα, ο οποίος πέθανε στη Κούβα, το πρώτο νησί που ανακάλυψε εισαγωγικά ο Χριστόφορος Κολόμπος, η Εσπανιόλα. Este cacique peleó también y de igual manera fue quemado por estar defendiendo a los pueblos taínos que fueron muertos casi acabados todos en la misma conquista y colonización. Son los taínos los que poblaban Puerto Rico, poblaban Cuba, poblaban todas las islas del Caribe conjuntamente con los caribes. Ο Αουτουέ λοιπόν ήταν ένας ηθαγενής της φυλής Ταΐνο. Η Ταΐνο ήταν η φυλή που επικρατούσε στην περιοχή της Καραϊβικής, στην Κούβα, στο Πορτο Ρίκο και στα άλλα νησιά γύρω-γύρω. Όπως και οι υπόλοιποι αγωνιστές, εκείνος βρήκε άλλο μαρτυρικό θάνατο, τον έκαψαν ζωντανό και αγωνιζόμενος για την ελευθερία ενάντια στους κατακτητές. El siguiente es un personaje importante también de América Central, este es del caso de Honduras, que es pegado a Nicaragua, se llama Lempira. Lempira, Εδώ έχουμε μια άλλη προσωπικότητα μιας γειτονικής χώρας, της Ονδούρας, τον Λempira. Defensor también de la autonomía del país, fue muerto por una traición por los españoles. Hoy en el país centroamericano la moneda de su territorio se llama Lempira. El Lempira es la moneda nacional de Honduras, en honor a este cacique. Ο
οποίος πέθανε προδομένος και αυτός αγωνιζόμενος ενάντια στους κατακτητές. Λεμβύρα σήμερα στην Ονδούρα ονομάζουν το εθνικό της νόμισμα προς χάρη αυτού του αγωνιστή. Después el siguiente venimos a Huaycaipuro. Huaycaipuro es un personaje de Venezuela. Huaycaipuro, ο επόμενος λοιπόν είναι ο Huaycaipuro, ο οποίος είναι μια προσωπικότητα της ιστορίας της Βενεζουέλας. Peleó muchísimo contra los españoles porque donde él vivía había mucho oro y los españoles llegaron detrás del oro. Ο Huaycaipuro λοιπόν αγωνίστηκε σε μια περιοχή της Βενεζουέλας η οποία είχε πάρα πολλά κοιτάσματα χρυσού και οι Ισπανοί ως γνωστόν κυνηγούσαν το χρυσό. Seguimos ahí la información. Entre otros caciques pelearon muchísimo y hoy día, un dato bien importante para los estudiantes aquí presentes, que a veces no sentimos orgullo de la ciudad no tenemos, voy a volverlo para tu traducción, a veces vivimos en una ciudad sin saber la historia de cómo se formó esa ciudad. Και αυτό κάτι που θα ήθελα να πω και στους φοιτητές που βρίσκονται εδώ πέρα σήμερα είναι ότι πολλές φορές τυχαίνει και μένουμε σε μια πόλη χωρίς να γνωρίζουμε την ιστορία αυτής της πόλης, αυτού του τόπου. Yo entiendo que aquí en Atenas los jóvenes estudiantes tienen una historia prácticamente aquí mismo, una historia casi pegada a ellos. Όπως καταλαβαίνω λοιπόν εδώ στην Αθήνα, οι φοιτητές και όλοι οι κάτοικοι της περιοχής έχουν την ιστορία μπροστά στα μάτια τους, στην ουσία η ιστορία βρίσκεται δίπλα τους. En Venezuela, la ciudad de Caracas, que fue fundada en 1576, muchas veces celebramos el acontecimiento de la fundación de Caracas, pero no sabemos cuánta muerte hubo frente a la dominación de todos los indígenas de la región. Fueron por lo menos 12.000 indígenas muertos por la conquista para tomar el territorio que hoy es donde está Caracas, para tomar el oro de los indígenas. Bueno. Το 1576 ιδρύθηκε η πόλη του Καράκας, την οποία πολλοί Βενεζουελάνοι γιορτάζουν, χωρίς να γνωρίζουν όμως το πώς ιδρύθηκε η πόλη του Καράκας, που έγινε για την ίδρυση της οποίας πόλης χρειάστηκε να πεθάνουν 12.000 ηθαγενείς αγωνιζόμενοι. Él no peleó solo, peleó con un ejército muy grande, de 12.000 personas. No sé si lo ναι, δεν αγωνίστηκε μόνος του, αγωνίστηκε με ένα πολύ μεγάλο στρατό 12.000 ηθαγενών. Y entre ellos están estos personajes. Ανάμεσα στους οποίους βρίσκονται και προσωπικότητες που αναφέρονται εδώ πέρα. Paramacuto, Guaycamacuto, Paramaconi, Terepaima, Naiguatá, Chacao, Baruta, etc. Cientos. Pero la historia oficial nunca los menciona. Εκατοντάδες λοιπόν προσωπικότητες, οι οποίες όμως δεν αναφέρονται ποτέ στην επίσημη ιστορία. Esos no son mitos ni relatos de un pasado que ya se marchó. Eso es parte de la vida de los pueblos venezolanos hasta el día de hoy. Αυτό δεν θα έπρεπε να είναι ένα παρελθόν το οποίο έφυγε και τελείωσε. Πρέπει να αποτελεί κομμάτι της ιστορίας, της ζωντανής ιστορίας της χώρας μας. El mismo Huaycaipuro, puede darle la otra diapo, si que está por ahí. El mismo Huaycaipuro peleó con Rodríguez Suárez, un colonizador, y le quitó la espada. No, ya no está. Le quitó la espada para pelear él con la espada de Rodríguez Suárez. Guapotori era el jefe de todos los jefes. Ο Guapotori λοιπόν, που ήταν ο αρχηγός όλων των υπόλοιπων φυλών, όλων των αρχηγών, peleó con Suárez, con un conquistador, Rodríguez Suárez. Πολέμησε ενάντια λοιπόν στον κατακτητή Ροδρίγο Σουάρες. Le quitó la espada. Του πήρε το σπαθί. Y peleó con su propia espada. Και το πολέμησε με το ίδιο το σπαθί του. Y eso no es relato mítico o cuento, eso es una realidad. Και αυτό λοιπόν δεν είναι ένας μύθος, είναι μια πραγματική ιστορία. La historia de un historiador, un mismo historiador cuenta la historia de Huaycaipuro en uno de los el primer libro que se escribe sobre la historia de Venezuela. Ένας ιστορικός λοιπόν καταγράφει αυτό το γεγονός στο πρώτο βιβλίο που γράφηκε ποτέ για την ιστορία της Βενεζουέλας. Era de ascendencia hispánica. Που ήταν και ισπανικής καταγωγής. Bueno. Ahora viene el reconocimiento que hizo el presidente Chávez a la problemática de los negros que en nuestro país hasta cierto grado eran vistos con desprecio. El caso de José Leonardo Chirino. Εδώ λοιπόν τώρα περνάμε σε μια άλλη διάσταση του θέματος που αφορά τους απόγονους των
Αφροαμερικανών στη Βενεζουέλα, οι οποίοι μέχρι πολύ πρόσφατα θεωρούνταν ως ένα ξένο στοιχείο στον πληθυσμό της χώρας. José Leonardo Chirino hizo una rebelión para defender a los negros que estaban oprimidos o esclavos. Ο Χωσέ Λεωνάρδο Τσιρίνο εξεγέρθηκε για να προστατεύσει τους υπόλοιπους νέγρους που είχαν στην περιοχή. Pero lamentablemente, casi en el mismo año que inició la rebelión, fue tomado, capturado y asesinado. Όμως δυστυχώς σχεδόν την ίδια χρονιά που ξεκίνησε τον αγώνα του, εχμαλωτίστηκε και θανατώθηκε. En lo que hoy es la plaza central de Caracas, ahí fue muerto. Στο σημείο που σήμερα βρίσκεται η κεντρική πλατεία του Καράκα. Ahorcado. Κρεμάστηκε. Y le quitaron las piernas y los brazos igualito que antes a los indígenas que mostramos anteriormente. Και διαμελήθηκε κατά τον ίδιο τρόπο που γινόταν παλιότερα από τους Αγενείς. Y los miembros fueron colocados en diversas partes del territorio nacional para que no hubiesen más rebeliones en contra del gobierno español. Και τα μέλη του λοιπόν, του Χωσέ Λεωνάρδο Τσιρίνο, del reino. για παραδειγματισμό προς τους υπόλοιπους σκλάβους. La siguiente. Seguimos con una imagen de él, de José Leonardo. Él buscaba, los objetivos de él eran claros. Οι στόχοι του λοιπόν ήταν πολύ ξεκάθαροι. Establecimiento de una república democrática, libertad de los africanos esclavizados y la abolición de la esclavitud. Pedían derechos humanos. Η εγκαθίδρυση μιας δημοκρατίας, η ελευθερία των υπόλοιπων υποδουλωμένων Αφροαμερικανών, supresión de tributos, eso lo η εξάλληψη των φόρων που πληρώνουν οι Ιθαγενείς, eliminación de la aristocracia blanca hispánica. Η εξάλληψη της λευκής αριστοκρατίας των Ισπανών. Desgraciadamente no pudo, la rebelión siguió, estamos hablando, perdón, la rebelión siguió en los pueblos pero no tuvo éxito. A todos los mataron, a todos los negros que se alzaron en ese periodo. Δυστυχώς όμως όλες οι εξηγήσεις των Αφροαμερικανών απετύχανε με όλους τους αγωνιστές να εκτελούνται επί τόπου. Es importante destacar que los historiadores nunca mencionan a la participación negra en la liberación de Venezuela. Είναι σημαντικό να anαφέρουμε λοιπόν ότι οι ιστορικοί ποτέ δεν αναφέρουν τους αγώνες των Αφροαμερικανών για την απελευθέρωση της Βενεζουέλας. Solamente el presidente Chávez tomó en consideración a los negros y el día en que mataron, es decir, la fecha en que el presidente Chávez dio el decreto de la abolición de todo lo que era el racismo en Venezuela y del día de la africanidad fue cuando la fecha en que mataron a José Leonardo Chirino. Και έτσι λοιπόν με την έλευση της κυβέρνησης του Τσάβες ξαναήρθε στο προσκήνιο ο αγώνας των Αφροαμερικανών, θεσπίζοντας μια ημέρα ανάμνησης των αγώνων του, την ημέρα λοιπόν του σκοτωμού του Χωσέ Λεωνάρδο Τσιρίνο, και κατάργησε κάθε είδους διακρίσεις εις βάρος των Αφροαμερικανών της Βενεζουέλας. Ok, la siguiente yo creo que ya vamos a... siguiente más ahí. Entonces, bueno, ahora en las conclusiones, puedo decir que podemos demostrar, esas son las conclusiones, y aquí quiero demostrar que la resistencia de los pueblos indígenas, afrodescendientes y en general de las culturas originarias ha sido muy dura. Πρέπει λοιπόν να αναφέρουμε ότι η αντίσταση των Ιθαγενών λαών και των απογόνων των Αφρικανών ήταν πολύ σκληρή και πολύ δύσκολη σε μια κοινωνία που το σύνολό της πάντα χαρακτηριζόταν από την κυριαρχία του ευρωπαϊκού πολιτισμού. No queremos ser racistas también nosotros desde Venezuela en entender que la cultura hispánica no nos marcó, porque lamentablemente tenemos sí, realmente cultura hispánica. Δεν θέλουμε λοιπόν να φτάσουμε και εμείς στο άλλο άκρο ώστε να αποκηρύσουμε οτιδήποτε προέρχεται από τον ισπανικό πολιτισμό, γιατί κακά τα ψέματα μας χαρακτηρίζουν πάρα πολλά που προέρχονται από τον ισπανικό πολιτισμό. Lamentablemente, los hispanos que llegaron a América, a ese continente, a Villayala, lamentablemente no hicieron diálogo con las culturas de ese continente. Δυστυχώς όμως οι Ισπανοί κατακτητές που φτάσανε στην Ήπειρο της Villayala ποτέ δεν συνδιαλέχθηκαν με τους τόπους πληθυσμούς. Entonces, yo afirmo allí que Villayala ha sido vaciado de sus contenidos culturales originarios por la fuerza de gobiernos no comprometidos con los espacios y sus raíces originarias que los ha caracterizado como pueblos diferentes. Έτσι λοιπόν, εγώ αυτό που αναφέρω εδώ πέρα είναι ότι
ότι η Ήπειρος η Σάβια Γιάλα αποψηλώθηκε από οποιοδήποτε χαρακτηριστικό του παλιότερου πολιτισμού της, από τις ξένες κυβερνήσεις οι οποίες δεν είχαν κανένα ενδιαφέρον να συντηρήσουν αυτές τις κουλτούρες. La siguiente diapositiva muestra a un pueblo que vive en la actualidad. Se llama los Barí. Σε αυτή τη σελίδα λοιπόν βλέπουμε το παράδειγμα μιας φυλής που εξακολουθεί να ζει μέχρι σήμερα στα σύνορα της Κολομβίας και της Βενεζουέλας. Pero hay un problema, que en la región de los Barí hay petróleo. Υπάρχει όμως ένα πρόβλημα, γιατί στην περιοχή όπου μένουν οι Barí υπάρχει πετρέλαιο. Hay carbón, Υπάρχει άνθρακας, es decir, hay minerales υπάρχουν δηλαδή μεταλλεύματα, que son de interés para los gobiernos. που προφανώς αποτελούν πηγή ενδιαφέροντος για τις κυβερνήσεις. Entonces, ¿qué ocurrió? Sobre todo con el gobierno colombiano, porque es frontera con Colombia y Colombia se ha introducido en Venezuela también. Entonces, ¿qué pasó? ¿Qué ocurrió? A ver, Αυτό λοιπόν που συνέβη, θα δούμε λοιπόν τώρα τι συνέβη με αυτούς τους πληθυσμούς που ζούσαν σε αυτή την περιοχή και κυρίως τι συνέβη από τη μεριά της Κολομβίας, γιατί και η Κολομβία έχει άμεσα ενδιαφέροντα στην περιοχή αυτή. Entonces, por parte del gobierno colombiano entregó el petróleo a las concesiones norteamericanas. Η Κολομβιανή λοιπόν κυβέρνηση παραχώρησε τα δικαιώματα εκμετάλλευσης των κοιτασμάτων που βρισκόντουσαν στο δικό τους έδαφος σε αμερικανικές εταιρείες. Hasta 1931, en el 1931. Entonces, 1931. Y se permitía que se mataran a los indios. Με αυτό συνέβη το 1931 με το δικαίωμα, που δόθηκε μαζί το δικαίωμα να αφανίσουν τους Ινδιάνους της περιοχής. Que lamentablemente muchos Barí murieron defendiendo su territorio. Πολλοί λοιπόν Barí αυτής της φυλής λοιπόν πέθαναν αγωνιζόμενοι για τα δικαιώματά τους, τα λογικά δικαιώματά τους. Voy a leer solamente aparte, no lo tengo aquí lamentablemente, pero vamos a traducirlo. Aquí pues, el gobierno dice, Θα διαβάσω λοιπόν κάτι το οποίο δεν το έχω εδώ πέρα. les prestará a las compañías contratantes Η κυβέρνηση θα παραχωρήσει στις συμβαλόμενες επιχειρήσεις la protección de vida para repeler, para impedir la hostilidad y los ataques de los indios. οποιαδήποτε ανάγκη προκύψει για προστασία για να κρατήσουν μακριά τις εχθρότητες, De las tribus motilonas o salvajes τις εχθρότητες των άγριων φυλών, que moran en las regiones de que hacen parte terrenos, materia de este contrato que es el petróleo. οι οποίες κατοικούν ή γειτονεύουν στις περιοχές οι οποίες έχουν πετρέλαιο. Y esta defensa se hará con los cuerpos de policía, Η οποία άμυνα la armada y la fuerza pública. θα μπορεί να γίνει με τα σώματα ασφαλείας της αστυνομίας ή του εθνικού στρατού. Entonces se da cuenta que es triste que los gobiernos no les haya interesado ni los indios ni los negros para poder crear su economía. Έτσι λοιπόν βλέπουμε ότι τις κυβερνήσεις δεν τις ενδιαφέρει ποτέ ο πολιτισμός των Ιθαγενών ή των Αφροαμερικανών για να χτίσουν την οικονομία τους. Entonces veamos la cara de un barí. Εδώ πέρα λοιπόν βλέπουμε το πρόσωπο ενός Barí. Esta es la cara de un barí. A quienes los trataron de salvajes, οι οποίοι αντιμετωπίστηκαν ως άγριοι, de comedores de carne humana, ως κανίβαλοι, de todo lo peor que puede existir en un ser humano. με το χειρότερο που θα μπορούσε να υπάρξει σε ανθρώπινο είδος. Yo pregunto a ustedes, ¿qué de salvaje vemos en la cara de este barí actual? Εγώ λοιπόν θα σας ρωτώ ότι το αύριο μπορεί να έχει ένα πρόσωπο ενός Barí, σημερινού Barí. Porque también entraron en la Constitución de 1999. Οι οποίοι και αυτοί συμπεριλήφθηκαν στο Σύνταγμα του 1999. Bueno, la siguiente diapositiva es algo que es importante. Esto que está aquí presente es una piedra que le llamamos la piedra abuela Cueca. Εδώ πέρα βλέπουμε τη φωτογραφία ενός βράχου που λέγεται η αρχαία πέτρα Κουέκα, que pertenece al pueblo Pemón de la Gran Sabana. που ανήκει στο λαό των Πεμών στη Μεγάλη Σαβάνα. Esta piedra fue sacada de Venezuela, siendo un patrimonio natural de la humanidad, la piedra fue sacada. Ο βράχος αυτός λοιπόν απομακρύνθηκε από τη Βενεζουέλα, παρόλο που ήταν μνημείο πολιτιστικής κληρονομιάς της χώρας.
para los venezolanos normales, esta piedra simplemente era una piedra. Για τους σύγχρονους κοινούς Βενεζουελάνους αυτή η πέτρα ήταν απλώς μια πέτρα. Pero esta piedra tiene un valor simbólico. Όμως η πέτρα αυτή, ο βράχος, έχει μια συμβολική αξία. Esta piedra es para el relato mítico de los Pemón, una piedra del origen de la vida del pueblo Pemón, de la Gran Sabana. Για τη φυλή των Πεμών αυτή η πέτρα αποτελεί σύμβολο της απαρχής της ζωής σε αυτή την περιοχή. Esta piedra representa los orígenes del mundo en ellos. Απεικονίζει λοιπόν την αρχή του κόσμου για εκείνους. Y es una piedra roja, como la ven, naturalmente roja. Είναι μια πέτρα φυσικό χρώμα της οποίας είναι το κόκκινο. Pero un artista alemán se la llevó para Alemania a un lugar y está en un parque, está todavía en Alemania, en el parque Tiergarten. Όμως ένας Γερμανός καλλιτέχνης αποφάσισε να την πάρει μαζί του στο Βερολίνο και εκτίθεται στο Tiergarten του Βερολίνου. Entonces, los Pemón necesitan que la piedra regrese. Οι Πεμών από τη μία λοιπόν θέλουν να επιστρέψει αυτή η πέτρα στον τόπο της. Solamente el presidente Chávez se comprometió con el retorno de la piedra. Από όλους τους πρόεδρους που περάσανε, μόνο ο πρόεδρος Chávez δεσμεύτηκε να επαναφέρει το βράχο στο σημείο του. Ustedes podrán pensar también que puede ser una exageración el hecho de que la piedra regrese, pero para el pueblo Pemón es importante que la piedra retorne a su espacio original y sagrado. Μπορεί για κάποιους να θεωρείται πολύ απλοϊκό το να επιστραφεί αυτή η πέτρα στο τόπο καταγωγής της, όμως για το λαό των Πεμών είναι κάτι ουσιαστικό, κάτι ουσιώδες. En este momento nuestro gobierno con Nicolás Maduro ya está haciendo los trámites finales para que la piedra retorne al pueblo Pemón y ese es un logro también de la resistencia indígena de los pueblos de Venezuela. Η σημερινή κυβέρνηση λοιπόν του Νικολάς Μαδούρο έχει φτάσει στα τελικά στάδια των διαπραγματεύσεων για να επιστραφεί αυτή η πέτρα στο σημείο καταγωγής στη Βενεζουέλα, το οποίο και αυτό χαρακτηρίζεται ως μια από τις κατακτήσεις των αγώνων της αντίστασης των Ιθαγενών. Ya, la siguiente diapositiva que van a ver, la siguiente, es la que tiene que ver con la visión que se tenía de América. Esta es una visión de Debray, como también la tuvo Américo Vespucio. Αυτή λοιπόν η εικόνα που βλέπουμε τώρα είναι η εικόνα, η αντίληψη που επικρατούσε για τους πληθυσμούς της Αμερικής. Είναι ένα σχέδιο του Ντεμπρί, αλλά είναι και μια εικόνα που είχε ο ίδιος ο Αμερικό Vespucio για τους πληθυσμούς της Αμερικής. Realmente es una escena que nunca ocurrió. Πρόκειται για μια εικόνα που ποτέ δεν υπήρξε. El pintor está aquí mismo. Este señor es el pintor. Ο ζωγράφος βρίσκεται εδώ πέρα. Αυτός ο κύριος που είναι εκεί πέρα είναι ο ίδιος ο ζωγράφος. Entonces yo me preguntaría, ¿por qué el pintor no se lo comieron? Γι' αυτό και εγώ αναρωτιέμαι, γι' αυτό λόγο δεν φάγανε τον ίδιο ζωγράφο. Él está allí viendo la escena canibalística. Αυτός βρίσκεται εκεί και παρακολουθεί την κανιβαλιστική σκηνή. Y los europeos creyeron esos relatos. Και οι Ευρωπαίοι ωστόσο πίστεψαν αυτές τις διηγήσεις. Entonces, quiere decir que desde ese punto de vista es una gran mentira la historia que se contó en este continente entre Europa, el sur de Europa, el norte de Europa, porque era una gran mentira. Και έτσι λοιπόν μπορούμε να συμπεράνουμε ότι όλα αυτά που διηγούνται για την Νότια και την Βόρεια Αμερική από τους Ιταγενείς εδώ στην Ευρώπη αποτελούν ένα πολύ μεγάλο ψέμα. La última diapositiva. Η τελευταία λοιπόν σελίδα. Me disculpan que me haya extendido. Και με συγχωρείτε που με επεκταθεί τόσο πολύ. El tema es muy complejo. Το ζήτημα όμως είναι πολύ περίπλοκο. Pero podemos asumir que hace falta introducir toda esa forma de hacer valer lo auténtico, lo comunitario y lo afrodescendiente en el continente que hoy llamamos América, que es Abya. Χρειάζεται όμως να εισάγουμε τις αξίες αυτές που αποτελούν τους Ιθαγενείς, τις κοινότητες των αυτοχθόνων και τους απόγονους των Αφρικανών στη σημερινή ζωή. Aquí, como respetar los espacios que debe tener la herencia indígena, la no europea, la afro e incluso la mestiza nuestra. Sus valoraciones deben ser mucho más grandes de lo que efectivamente se le concede hasta este momento. Και πλέον θα πρέπει να σεβόμαστε το χώρο που αναλογεί στη μη ευρωπαϊκή φυλή, στην αφρικανική και στην κληρονομιά των Ιθαγενών
που συμπεριλαμβάνουν τις αρχές της πολυφιλετικότητας, την ιεράρχηση των οποίων είναι υψηλότερη από την αξία που έχει σήμερα. Ahora somos pueblos multiculturales. Σήμερα λοιπόν είμαστε λαοί πολυπολιτισμικοί. Y ahora ya tenemos leyes y normas que defienden lo auténtico, lo más originario. Έχουν λοιπόν κανόνες που προστατεύουν τα πιο απλά, τα πιο αυτονόητα δικαιώματα. El problema es que aún no hace falta que todos los venezolanos y los latinoamericanos tengamos esa gran voluntad. Αυτό που χρειάζεται τώρα είναι όλοι οι Λατινοαμερικάνοι να αποκτήσουν αυτή τη μεγάλη θέληση. Y desarrollar políticas sociales que favorezcan a esos pueblos que fueron oprimidos. Και να αναπτύξουν κοινωνικές πολιτικές οι οποίες θα είναι προς το συμφέρον αυτών των λαών που καταπιέστηκαν και βρέθηκαν στο περιθώριο. Yo como profesor universitario insisto en mis estudiantes en esa valoración. Εγώ λοιπόν ως πανεπιστημιακός καθηγητής πάντα επιμένω στους φοιτητές μου σε αυτές τις αρχές. Estamos formando generaciones de relevo. Estamos formando generaciones de relevo. Jóvenes que van a relevarnos a nosotros los profesores. Χτίζονται λοιπόν γενιές σήμερα οι οποίες θα πρέπει να πάρουν τη σκητάλη από τις παλιότερες γενιές. Entonces, en esa esperanza nos quedamos nosotros los profesores. En la esperanza de que todos estos jóvenes adquieran una conciencia como la dejó el presidente Chávez, que es lo que nosotros seguimos hasta el día de hoy. Και έτσι σε αυτό λοιπόν σχηματίζουμε εμείς σήμερα οι νέοι, η σημερινή γενιά, να φτιάξει, να χτίσει μια συνείδηση για τη συνέχιση αυτού του έργου που άφησε ως όραμα ο πρόεδρος Chávez πριν από μερικά χρόνια. Bueno, entonces la última diapositiva es tener conciencia de ello nos hace ser diferentes y no imitadores de lo que nunca fuimos e inclusive no tratar de obtener lo que nunca tuvimos. Muchísimas gracias. Έτσι λοιπόν, ολοκληρώνουμε λέγοντας ότι να έχουμε συνείδηση αυτού μας κάνει να είμαστε διαφορετικοί, αλλά και να μην μιμούμαστε κάτι το οποίο δεν ήμασταν ποτέ.